νεκρό φίδι είναι καλό φίδι. Εδώ μπροστά όπως δείχνω, η γάτα στεκόταν εδώ, η γυναίκα φωνάζει γρήγορα φίδι. Και εδώ παίρνω τον πατά, αλλά τον πατά δεν μπορούμε να κάνουμε κοίτηση. Πώς δεν φοβάμαστε. Εδώ βλέπουμε υπάρχει πόρτα στη συλλογή. Πρασινάδα εδώ μπορούν να μπουν. Πρέπει να καθαριστούν αυτά. Πρέπει για. Πήρα αυτή τη σκούπα, κοιτάξτε, ναι. Ήταν ολόκληρη, με το χτύπημα, όχι την ώρα, φίδι, εγώ που βήθηκα. Να έχει τα αίματα. 3 λεπτά κυνηγητό παίζαμε, με κυνηγούσα από... Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι. Σε μια φάση φωνάζει η σύζυγός μου, γρήγορα λέει φίδι με γάτα. Ελώ πού γίνεται αυτό εδώ δίπλα. Γρήγορα λέει βάλε μπότες, πάρε το τσεκούρι, μάλλον τον πατά και κατέβα κάτω. Έβαλα μπότες, πηδάω πάνω από αυτά τα κάγκελα και βλέπω όντως το φίδι κάτω από τον νεροχύτη. Η γάτα στέκεται απέναντί του, δεν μπορεί ούτε να φύγει η γάτα ούτε το φίδι. Και το φίδι να φτιάνει τον κλασικό θόρυβο. Καλά, πιο καλά είναι, το καθαρίσω. Ναι, ο δήμαρχος μας καλός είναι, το καθαρίσω. Από εκεί μέσα τώρα κάνω ένα άχωμα. Ξέρεις τι πόρτα τέτοια έχει και όλοι να έρθει ο δήμαρχος να τα θυρίσει. Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι.